Ελάτε να σας δείξω το καρότσι με τη μεγαλύτερη έκπτωση στο κατάστημά μας. Πολυκαρότσι 3 σε 1, Junama Space Eco. Απόλυτη οδήγηση με 6 διαφορετικές μαλακές αναρτήσεις, design που ξεχωρίζει, δερμάτινα υφάσματα, καλαθούνα πάρα πολύ μεγάλη, με ανάκληση στην πλατούλα, προστασία από όλες τις καιρικές συνθήκες, άνετο κάθισμα μέχρι 4 χρονών, με πολυτελή κατασκευή και υλικά που προσφέρει άνεση στο μωρό μας και απόλυτη ασφάλεια. Κλείνει και με το κάθισμα. Κάθισμα αυτοκινήτου με βαθμολογία ADAC και τοποθετείται πάνω στο σκελετό του καροτσιού. Το πακέτο 3 σε 1 περιλαμβάνονται όλα τα αξεσουάρ που θα χρειαστείς για τη βόλτα σου. Τσάντα λαξιέρα, μεγάλο καλάθι που κλείνει, ποδόσακο, αδιάβροχο κουνουπιέρα και ποτηροθήκη. Μόνο για τις καλοκαιρινές εκπτώσεις από 1.090 στα 939 ευρώ. 151 ευρώ κέρδος. Σκέψου το. Και δεν σταματάω εδώ. Δώρο λίκνο συνολικής αξίας 129,90, συνολικό κέρδος 280 ευρώ. Πρόλαβέ το. Είναι μόνο για τις καλοκαιρινές εκπτώσεις.